νοσοκομεία. Να συγχαρώ για μια ακόμα φορά την προσπάθεια αυτή. Η Πανελλήνια Παιδοριλά εταιρεία πάντα θα είναι κοντά σας για αυτές όλες τις σωστές πραγματικά και καλές επιστημονικές συναντήσεις. Τώρα, ο πρώτος ομιλητής είναι ο φίλος μας ο Γιάννης Ψαρομάτης, χρόνια συνεργάτης εδώ στο νοσοκομείο Αγλαία και εγώ στο Αγία Σοφία, και θα μας μιλήσει για τις επιπλοκές της οξείας μέσης οτίτιδας. Η οξεία μέση οτίτιδα είναι η πιο συνηθισμένη πάθηση στα παιδιά, κρύβει πολλές φορές παγίδας και πολλές φορές είναι εντυπωσιακά τα συμπτώματά τους, ενώ τα ευρήματα που έχουμε και η εξέλιξη που έχουν τα παιδιά δεν είναι τόσο εντυπωσιακή, είναι πολύ πιο ίδια. Ο κ. Ψαρομάτης θα μας τα πει όπως πάντα καλά. Καλά, πιστεύω. Και 100% σίγουρα. 100%. Πριν να ξεκινήσω, θέλω και εγώ να πω ένα δημόσιο έτσι κάπως μπράβο και συγχαρητήρια και προσωπικά στον κύριο Σοφοκλέους, γιατί ούτε εύκολο είναι, ούτε απλό να κάνεις τέτοια μαθήματα, έστω και σε περιορισμένη έτσι κάπως κλίμακα. Να πούμε λοιπόν, να πάμε κατευθείαν στις επιπλοκές της οτίτιδας, για την οποία δεν χρειάζεται να σας μιλήσει κάποιος για την οξεία μέση οτίτιδα, λίγο πολύ τα γνωρίζετε. Πολύ συχνή πάθηση, όπως ακούσατε, η πιο συχνή πάθηση για την οποία συνταγογραφείται αντιβίωση κλπ. Πολλές επισκέψεις, χιλιάδες σε παιδιάτρους και σε ορειλάδες. Αυτή η φλεγμονώδης αντίδραση, αυτή η φλεγμονώδης αντίδραση που κάνει η οξεία μέση οτίτιδα, ξέρετε ότι κάπου πρέπει να εκτονωθεί. Και ευτυχώς, τις περισσότερες φορές εκτονώνεται προς τον έξω ακουστικό χώρο με τη μορφή της οτόριας ή άλλες φορές μέσω της ευσταχιανής και η οξεία μέση οτίτιδα. Δυστυχώς, βέβαια, μερικές φορές βρίσκει άλλα μονοπάτια και έτσι έχουμε αυτές τις γνωστές επιπλοκές της οξείας μέσης οτίτιδας, τις οποίες επίσης, ξέρετε, τις έχετε ακούσει, όλα τα βιβλία τις περιγράφουμε, συμπτωματολογία, παθοφυσιολογία, διάγνωση κλπ. Κλασικά χωρίζονται σε ενδοκροταφικές και ενδοκράνιες. Έχω περικυκλώσει τη μαστοειδίτιδα, διαβάζω τα γράμματα από κάτω. Γιατί είναι συχνότερη επιπλοκή, όπως ξέρετε, της οξείας μέσης οτίτιδας και θα συναντήσετε οξεία μαστοειδίτιδα, όποια εξειδίκευση και να κάνετε αργότερα στην ειδικότητά μας. Ενώ τα άλλα, ας πούμε, μια λαβυρινθίτιδα, ένα εκτός κλειδίδιο απόστημα ή οτικό υδροκέφαλο, μπορεί και να μην δείτε ποτέ αν δεν ασχοληθείτε εξειδικευμένα με το θέμα. Θα προσπαθήσω λοιπόν να μην πούμε και να μου επιτρέψετε να μην πω τίποτα σχεδόν από αυτά που μπορείτε να βρείτε σε βιβλία. Θα πούμε επομένως πράγματα τα οποία και ερωτήματα θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε και αν θέλετε συζητάμε και μερικά από αυτά που βρίσκουμε μπροστά μας όταν αντιμετωπίσουμε μια οξεία μαστοειδίτιδα ή μια άλλη επιπλοκή στο γιατρείο ή στα επίγοντα ενός νοσοκομείου. Παράδειγμα, πρώτο, αγόρι 2,5 χρονών με πυρετό, έκανε 2-3 μέρες πυρετό, λίγες μέρες πριν κάνει αυτή την εικόνα που βλέπετε. Οταλγία για 1 με 2 24 ώρα προ-8ημέρου. Πήρε αντιβίωση από τον παιδιατρό του. 6 μέρες αντιβίωση έχει ήδη πάρει και εμφανίστηκε η προπέτεια αυτή που βλέπετε στο αριστερό περίγειο 1 12ωρο πριν. Το ερώτημα είναι τι μπορεί να είναι. Θα μου πείτε για επιπλοκές οξείας οτίτιδας, λέμε, για μαστοειδίτιδα ήδη είπαμε, πιθανότατα να είναι μια μαστοειδίτιδα. Ωραία. Τι θα κάνουμε, πώς θα το διαφοροδιαγνώσουμε, πρέπει να το διαφοροδιαγνώσουμε από κάποιες άλλες παθήσεις. Φυσικά πρέπει. Τις βλέπετε, εξωτερική οτίτιδα ίσως πρωτίστως, λεμφαδενίτιδα, οπισθεωτιαία, κυταρίτιδα, περιχονδρίτιδα, όλα αυτά μπορεί να μιμηθούν αυτή την εικόνα. Ωστόσο έχουμε και εμείς τα όπλα μας, με τα οποία θα κάνουμε την σωστή διάγνωση. Ποια είναι αυτά? Ιστορικό-κλινική εξέταση, πρώτα, αιματολογικός έλεγχος απεικόνηση.
Όλα αυτά είναι αλληλένδετα, όπως καταλαβαίνετε. Το ένα συμπληρώνει το άλλο και δεν γίνεται το ένα χωρίς το άλλο τις περισσότερες φορές. Ωστόσο, αν κάποιος μπορούσε να τα σπάσει, να τα φορήσει και να πει και να κάνει να σας βάλω ένα ερώτημα μάλλον. Αν σας έλεγε κάποιος, διαλέξτε ένα μόνο από αυτό για να κάνετε τη σωστή διάγνωση. Άσχετα με το κόστος, την επεμβατικότητα κλπ. Δηλαδή, θα κάνατε μια μαγνητική τομογραφία για τη διάγνωση σαν μόνο μέτρο μέσο για τη διάγνωση της κατάστασης του νεαρού. Θα κάνατε μόνο αιματολογικές, μόνο κλινική εξέταση ή μόνο ιστορικό. Θέλει κανείς να πει. Μόνο κλινική. Μόνο κλινική εξέταση. Δηλαδή να δούμε το αυτή στην ουσία. Και το πιστοποιητικό και όλα αυτά τα κλινικά. Ναι. Θα μπορούσε να αρκέσει. Εγώ έχω να σας πω ότι η διαδρομή, η τυπική διαδρομή κάθε σχεδόν μαστοειδίτιδας είναι αυτή που βλέπετε εδώ. Ξεκινάει με συνάχη, πυρετό και βήχα, σαν ίωση ανώτερου αναπνευστικού. Συνεχίζει μετά από 1, 2 ή 3, 24 ώρα με οταλγία, ανησυχία σε παιδιά μικρότερα ή και οτόρια. Και μετά πάλι από κάποια 24 ώρα, 1, 2, 3, μπορεί και 4, αρχίζει να κάνει την προπέτεια του το πτερίγυρο. Αυτά βγαίνουν μόνο από το ιστορικό. Δεν χρειάζεται καν να βάλετε οτοσκόπιο. Η ευαισθησία αυτής της αλληλουχίας νομίζω ότι είναι πάνω από 95 με 97%. Δηλαδή θα σας ξεφύγουν 2-3 παιδιά στα 100. Τώρα, αν σε αυτό προσθέσετε και την κλινική εξέταση που είπατε, εντάξει, είμαστε σχεδόν βέβαιοι, χωρίς να κάνουμε απολύτως τίποτα άλλο, ότι το παιδί έχει βέβαια μαστοειδίτιδα. Αιματολογικές θα κάνουμε, φυσικά θα κάνουμε. Το παιδί θα χρειαστεί ενδονοσοκομιακή νοσηλεία, άρα και δείκτες λίμωξης, όλα αυτά θα τα εκτιμήσουμε. Ωστόσο, ξέρετε ότι σε μια οξεία μαστοειδίτιδα μπορεί να δούμε, να πω και 8.000 λευκά, έχει τύχει περιπτώσεις, 15.000 λευκά, 20.000 λευκά, 25.000 λευκά και σας λέω εγώ ότι έχει 17.000 λευκά με ένα τύπο 50-50 λέμφο πόλη. Πόσο μας βοηθάει αυτό? Ή μπορεί να είναι ακόμα και λεμφοκυταρικός ο τύπος. Θέλω να πω, δεν θα βασιστώ στη διάγνωση τόσο, δεν έχει τόσο μεγάλη ευαισθησία. Αντίθετα, θα βασιστώ στην παρακολούθηση, στα αιματολογικά. Εκεί σε μια ταχύτητα λευκά αιμοσφαίρια που σιγά σιγά φθήνουν, εννοείται ότι είναι καλό προγνωστικό σημείο. Και στην απεικόνηση να πούμε. Θα κάνουμε απεικόνηση στο παιδί αυτό? Είναι μια ερώτηση που πάντα απασχολεί. Όταν έρχεται ένα παιδί με ένα πεταχτό αυτάκι έτσι και μια πιθανή, μην πω και σίγουρη, μαστοειδίτιδα. Θα το απεικονίσετε? Θέλει κανείς να πει? Όχι. Όχι. Γιατί όχι? Δεν χρειάζεται. Πώς το ξέρουμε ότι δεν χρειάζεται? Σε αυτό το συγκεκριμένο παιδί, κοιτάξτε, υπάρχουν νοσοκομιακά κέντρα που με το που βλέπουν ένα αυτή να πετάει, κατευθείαν και πριν το εισιτήριο, περνάει από τον αξονικό, συνήθως στο τομογράφο. Κάνει την αξονική. Τώρα, τι αξονική θα κάνει είναι ένα άλλο μεγάλο θέμα. Θα το πούμε παρακάτω. Και υπάρχουν άλλα κέντρα που κάνουν ή και οι γιατροί, προσωπικά ο καθένας, που δεν τη συστήνουν και τη συστήνουν μόνο όταν υπάρχουν ενδείξεις. Για να μην σας παιδεύω, η γνώμη μου είναι αυτή. Ότι σε μαστοειδίτιδα, σε οξεία μαστοειδίτιδα,
λένε ότι δεν είναι επιπλεγμένη με κάποια άλλη επιπλοκή, η απεικόνηση δεν είναι απαραίτητη. Δεν λέω δεν κάνουμε, λέω δεν είναι απαραίτητη, έτσι έχει διαφορά μικρή. Όπως επίσης σε μια ελεγχόμενη ενδοπροταθική επιπλοκή. Τι πάει να πει ελεγχόμενη? Έχει πάρεση προσωπικού το παιδί, έβαλα το σωληνάκι, έχω ξεκινήσει αντιβίωση, ενδοφλέβεια και δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, πέμπτη μέρα πάει καλά. Άρα την ελέγχω την κατάσταση, δεν θα κάνω αξονική. Θα το πούμε και παρακάτω για την πάρεση. Αντίθετα, επιβάλλεται άμεσα σε κάθε ενδοκράνια επιπλοκή και όχι μόνο κάθε ενδοκράνια επιπλοκή, αλλά και σε υποψία μόλις ενδοκράνιας επιπλοκής. Κάθε αμφιβολία για τη διάγνωση. Δεν μ' αρέσει αυτό γιατί είναι έτσι. Θα κάνω απεικόνηση. Σας λέω την προσωπική μου γνώμη. Ή κάποια από τα συμπτώματα που έχει εμφανίσει το παιδί είναι άτυπα. Είτε η σημειολογία, είτε οτιδήποτε άλλο. Σε αυτές τις περιπτώσεις, ναι, θα κάνω απεικόνηση. Θα μου πείτε, εδώ λέμε μη επιπλεγμένη μαστοειδίτιδα. Και πού το ξέρω εγώ, όταν έρθει αυτό το παιδί, ότι είναι μη επιπλεγμένη μαστοειδίτιδα, ότι έχει μόνο μαστοειδίτιδα και δεν έχει, ας πούμε, και ένα σκληρίδιο απόστημα. Και κάτι άλλο, ή εγκεφαλικό απόστημα, ή θρόμβος σιμοειδούς. Υπάρχουν λοιπόν, εδώ θα βασιστούμε και στην κλινική εικόνα του παιδιού και στα ευρήματά μας, αλλά και στη στατιστική, αν θέλετε. Η στατιστική πάντα βάζει το χέρι της. Επομένως, υπάρχουν κλινικά συμπτώματα και σημεία που λένε ότι μια ενδοκράνια, μια επιπλοκή μάλλον, όχι ενδοκράνια, μια επιπλοκή της οξείας μεσοσωτήτιδας έρχεται. Είναι καθοδόν. Όπως για παράδειγμα μια έντονη κεφαλαλγία που αντιστέκεται σε παυσίπονα ή που έρχεται σε παιδί που κάνει οτόρια. Κεφαλαλγία ή πυρετός που επιμένει παρά την οτόρια του αυτιού που έχει αποσυμφορηθεί. Ή οξεία οτίτιδα με οτόρια που να διαρκεί αρκετές μέρες. Έναρξη πυρετού κατά τη διάρκεια της θεραπείας. Αυτά λένε κάτι γίνεται, κάτι δεν πάει καλά. Άρα, απεικόνηση. Και υπάρχουν βέβαια και συμπτώματα και σημεία που λένε ότι έχω επιπλοκή. Ήδη. Είδημα οπτικοφυλών, ασυμμετρία προσώπου, αυτό το γνωρίζετε, το γνωρίζουμε, είναι εύκολο να διαγνωστεί. Ο πιστοβολβικός πόνος, οτόρια συνοδευόμενη από κεφαλαλγία, οταλγία, ήλικος μυσταγμός βέβαια για τις λαβρινθίτιδες, όχι μόνο και όχι μόνο. Εστιακά νευρολογικά, θα δούμε παραδείγματα παρακάτω. Αποφασίσαμε λοιπόν, όχι αποφασίσαμε, κάναμε τη διάγνωση, μας βοήθησε το ιστορικό, η κλινική εξέταση, όλα ό,τι έχουμε κάνει τώρα, ότι το παιδί έχει οξεία μαστοειδίτιδα. Και θέλουμε να κάνουμε απεικόνηση. Δεχτώμεθα. Τι απεικόνηση θα κάνουμε? Αυτό είναι ένα κέριο ερώτημα. Τι απεικόνηση θα κάνουμε? Αν διαβάσετε τα περισσότερα βιβλία, τα βιβλιογραφικά δηλαδή, και στα βιβλία αναφοράς, δεν μπαίνουν βαθιά μέσα στο θέμα αυτό το συγκεκριμένο. Λένε διάγνωση με CT scan και πολλές φορές συμπληρώνουν και με ή χωρίς μαγνητική. Δεν με βοηθάει αυτό το πράγμα, εμένα τουλάχιστον. Τι θα κάνουμε, αξονική λιθοειδών, θα βάλουμε σκιαγραφικό. Να πούμε σε παρένθεση ότι σκιαγραφικό στην αξονική σημαίνει ότι το παιδί κάνει περίπου 2 αξονικές και όχι 1. Όχι 2 ακριβώς, 1,6-1,7. Επομένως, μετράει για το παιδί το μικρό που έχει πολλά χρόνια μπροστά του η ακτινοβολία. Θα κάνουμε αξονική εγκεφάλου, με ή χωρίς? Η λιθοειδών μας αρκεί για να διαγνώσουμε ένα εγκεφαλικό, μια ενδοκράνια επιπλοκή. Μαγνητική θα κάνουμε, εγκεφάλου, γέφυρο παραγκεφαλικών έσω ακουστικοπόρων,
Οι μαγνητικές θα έχουν παραμαγνητικό, ναι ή όχι? Θέλει κάποιος να πει? Προσέξτε λοιπόν, θα το απαντήσω το ερώτημα, δεν το αφήνω έτσι. Προσέξτε λοιπόν. Παιδί που ήρθε, παιδί μικρό, 1,5-2 χρονών δεν ήταν, που ήρθε με εικόνα μαστοειδίτιδας και όπως βλέπετε στο αριστερό αυτή, βλέπετε το ίδρυμα που κάνει εδώ, που κάνουν οι ιστοί εδώ πέρα, και που ο γιατρός του, που το πρώτο αντιμετώπισε, αισθάνθηκε ότι υπάρχει ένα υποπεριοστικό απόστημα σε αυτή εδώ τη διόγκωση που έχει την οπισθοδοτιαία. Και έκανε πράγματι αξονική, με σκιαγραφικό. Ωραία. Φάνηκε. Να το, εδώ, αυτή είναι η συλλογή. Τη βλέπετε. Αυτό λοιπόν είναι ένα υποπεριοστικό απόστημα. Είναι η πιο συχνή επιπλοκή της μαστοειδίτιδας. Η οξύτιδα έφερε τη μαστοειδίτιδα και η μαστοειδίτιδα έφερε το υποπεριοστικό. Προσέξτε τώρα μια λεπτομέρεια. Βοήθησε το παιδί αυτή η εξέταση? Τι λέτε? Όχι. Γιατί όχι, κύριε Σοφοκλέος? Αν βοήθησε το παιδί, το απόστημα θα το βρίσκανε. Ναι. Άλλη επιλογή το παιδί δεν είχε. Ναι. Προφανώς. Έχεις πάρει πολλά έτσι. Λοιπόν, βάλτε μέσα στον αλγόριθμο αντιμετώπισης της μαστοειδίτιδας την οπισθοδοτιαία παρακέντηση. Μετά την μυρικοτομή που θα κάνετε με ή χωρίς σωληνάκι, κάντε μια οπισθοδοτιαία παρακέντηση. Είναι πολύ πιο απλό, πολύ πιο φθηνό, να μην σας πω και πολύ πιο αξιόπιστο από μια κακή αξονική. Και μάλιστα τη βελόνη την αλλάζουμε και τα σημεία σε κάνα δυο, αν δεν το πετύχουμε με την πρώτη, και έτσι το απόστημα δεν θα ξεφύγει. Αυτό το συγκεκριμένο, το υποπεριοστικό. Βασικό, έτσι μια λεπτομέρεια, είναι ότι η βελόνη πρέπει να φτάσει στο κόκαλο, να περάσει κάτω από το περιόστεο. Έτσι, για να κάνουμε την αναρρόφηση του αποστήματος. Κοιτάξτε τι σας λέω τώρα. Αυτό σε παιδί που έχει νοσηλευτεί εδώ στην κλινική, έχει κάνει τη μυρικοτομή του, εδώ είναι το αυτάκι του, το πτερίγιο μετακινείται μπροστά και γίνεται η παρακέντηση. Αφαιρείται μια μικρή ποσότητα ποιου, δεν το εκενώνουμε καλύτερα να μην το εκενώσετε, να αναρροφήσετε μισό εκατοστό, να δείτε απλά ότι υπάρχει πίον. Και μετά με τομή, μικρή τομή, πίσω από το αυτή, το παροχετεύουμε. Εδώ παρά ήταν συντηρητικός ο χειρουργός, είναι μισό εκατοστό κι αν. Μπορείτε να την κάνετε μέχρι 1-1,5 εκατοστό την τομή αυτή, χωρίς καμία επιβάρυνση για τον ασθενή. Αυτό λοιπόν είναι ένας τρόπος και να διαγνώσετε το υποπεριοστικό και το παιδί να μην χρειαστεί να κάνει την αξονική μόνο για αυτόν τον λόγο. Μικρότερο παιδί, 3 μηνών, βρεφάκι, με ανησυχία, διόγκωση, εδώ και ένα 24ωρο και οξέα οτίτιδας. Φωτοσκοπική εικόνα οτίτιδας. Θα του κάνουμε απεικόνηση, λέτε, αυτού του παιδιού? Φαίνεται να έχει μαστοειδίτιδα. Θα του κάνουμε απεικόνηση? Η γνώμη μου θα πω πάλι. Θα του κάνουμε απεικόνηση γιατί, όπως βλέπετε, η διόγκωση είναι αρκετά μεγάλη και φτάνει σχεδόν μέχρι το μάτι. Δεν μ' αρέσει αυτή η διόγκωση για ένα παιδί με μαστοειδίτιδα. Κάτι μπορεί να υπάρχει. Κάτι άλλο μπορεί να υπάρχει. Κάποια ανομαλία, κάποιο γενές έλλειμμα, κάποιο τρίμα, κάποιο δεν ξέρω. Επομένως, σε αυτό το παιδί, εγώ προσωπικά θα συνιστούσα να κάνει υψονική τομογραφία, όχι για να δω αν έχει απόστημα εκεί πίσω από τα αυτή, και αυτό θα το δω, αλλά για να δω, να είμαι σίγουρος ότι δεν υπάρχει και κάτι άλλο. Επομένως,
τη σκεφτόμαστε την αξονική, αλλά όταν χρειάζεται, επιμένουμε να γίνει και να γίνει αυτή που πρέπει. Με τη μαστοειδίτιδα και με την εμπειρία που είχε εδώ η κλινική και από το Αγία Σοφία συγχρόνως, πολλά παιδιά, εκατοντάδες παιδιά, όχι πολλά παιδιά απλώς, έχουμε καταλήξει σε ένα κάπως έτσι αλγόριθμο τυφλοσούρπι, θα έλεγα, που νομίζω λύνει πολλά προβλήματα. Με τις επεξηγήσεις του, όποιος θέλει μπορεί να το δει και να ασχοληθεί μαζί του και θα είμαι και πολύ έτσι ευχαριστημένος αν μου γίνουν και παρατηρήσεις επ' αυτού. Να πούμε δύο κουβέντες για τα παιδιά που θα χρειαστούν απλή ανάρτηση, τα οποία είναι λιγότερα από τα μισά που έχουν μαστοειδίτιδα. Νομίζω γύρω στο 35-40% περίπου των παιδιών μπορεί να χρειαστεί ανάρτηση μαστοειδούς. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να ανοίξουμε βασικά το άντρο. Όλες τις κυψέλες είναι αδύνατο να τις καθαρίσουμε και δεν χρειάζεται κιόλας. Εκτός αν έχουμε κάνει αξονική, δούμε κάτι περίεργο, δούμε μεγάλες κυψέλες προς την κορφή, τότε κάποιος μπορεί να επιμείνει να ανοίξει και παρακάτω. Μπαίνουμε, φτάνουμε στην είσοδο του άντρου, βλέπουμε τον οριζόντιο ημικύκλιο, δεν βλέπουμε τον άκμονα, δεν θέλουμε να το δούμε. Εδώ η κατάσταση δεν είναι και τόσο απλή, είναι δύσκολη. Αιμορραγία μεγάλη, η βλενογόνος δυνατόδης τόσος που δεν σε αφήνει να δεις σχεδόν τίποτα. Άρα δεν προσπαθώ να βρω το στάδιο. Όσο εδώ που έχω φτάσει είναι καλά και πολύ ίσως. Επομένως, κάνουμε την είσοδο στο άνθρο, καθαρίζουμε τις κυψέλες όσες μπορούμε εδώ και περιοριζόμαστε εδώ. Κλείνουμε, βάζουμε παροχέτευση. Ένα αδύνατο σημείο και ένα σημείο το οποίο θα πρέπει να προσέξει κάποιος στην μαστοειδεκτομή, στην ανάτηση μαστοειδούς, είναι ο συγμοειδής. Αν σας επιτρέπει η κατάσταση, φτάνετε μέχρι το πέταλο του συγμοειδούς. Είναι σημαντικό, γιατί κρύβονται μερικές φορές θρομβώσεις που μπορεί και να ξεφύγουν. Πάρες προσωπικού. Είπαμε μια κουβέντα πριν. Βλέπετε εδώ είναι μια περιφερική και το χείλος και το μάτι σύστικα. Μια περιφερική πάρεση προσωπικού. Το προσωπικό, την πορεία την ξέρουμε. Όταν υπάρχει οξεία οτίτιδα ή όταν υπάρχει και μαστοειδίτιδα, κολυβάει σε μια μεγάλη διαδρομή μέσα στο φύλλο. Είναι κάπου αναμενόμενο από κάποιο συγγενές έλλειμμα, από μια διάβρωση, να δείξει, να κάνει πάρεση. Τι κάνουμε? Νοσοκομιακή νοσηλεία, ενδοφλέβεια, αντιβίωση, μυρικοτομή με σωληνίσκο και κορτικοειδή βέβαια. Η μυρικοτομή με το σωληνίσκο θα πρέπει να γίνει άμεσα. Τα ερωτήματα ίσως που είναι λίγο πιο δύσκολα είναι: θα κάνουμε ανάθεση μαστοειδούς, θα κάνουμε απεικόνηση? Είπαμε και πριν, ελεγχόμενη κατάσταση, νομίζω ότι επιτρέπει να μην κάνουμε απεικόνηση. Ωστόσο, αν περάσουν 2 εβδομάδες περίπου και δεν έχει δείξει σημεία αποκατάστασης ή αν έχουμε μια προοδευτική πάρεση του προσωπικού, που είναι ύποπτο σημείο, πέρα από την οτίτιδα να υπάρχει και κάτι άλλο ίσως, ή αν υποψιαζόμαστε λανθάνουσα μαστοειδίτιδα, τότε ναι, θα κάνω απεικόνηση. Όσον αφορά την ανάτρηση μαστοειδούς, ναι, θα κάνουμε όταν, και πάλι θα πω, δεν υπάρχουν σημεία βελτίωσης του προσωπικού μετά από καμιά 15 μέρες. Εντάξει, στην οξεία οτίτιδα, έντονη φλεγμονή, μπορεί να επηρεαστεί τον νεύρο. Στην εκθετική, κάνει αυτό το αυτή, σύστηκα με αυτό το αυτή, πάρεστε το προσωπικό. Θα κάνετε μυρικοτομή και σωληνάκι. Ναι.
Συμφωνούμε όλοι, θα κάνουμε, έτσι. Θα κάνουμε. Και βέβαια θα κάνουμε. Μπορεί να είναι και μπέλ φυσικά εδώ αυτό. Φυσικά μπορεί να είναι και μπέλ, αλλά είναι αυτό που λέει ο κόσμος, καλή γαϊδουρόδενε, παρά γαϊδουρογύρευε. Άρα, πατάτα σωληνάκι, θα κάνω αναρρόφηση και σωληνάκι για να είμαι σίγουρος. Και ας είναι μπέλ. Για τη λαβυρινθήκηδα θα πω ένα πράγμα μόνο. Δεν είναι τόσο συχνή. Σπάνια πιθανόν να δούμε τη λαβυρινθήκηδα. Επίγουσα κατάσταση ενδονοσοκομιακή. Και γιατί είναι επίγουσα και ενδονοσοκομιακή? Γιατί κάθε καθυστέρηση μπορεί να σημαίνει απώλεια του αυτιού. Και μπορεί αυτό να βάλει σε μπελάτες, μάλιστα και γιατρούς. Ένα παράδειγμα αξονικής τομογραφίας, ένα παιδί που ήρθε με μαστοειδίτιδα στο αριστερό αυτή, εδώ βλέπετε το πρίξιμο, και που επειδή είχε το ιστορικό του ένα επίρετο παρατηνόμενο, 39,5 περίπου πυρετό, για κάνα πενθήμερο εξάι, 5-6 μέρες περίπου, ο γιατρός το έστειλε για απεικόνηση και νομίζω απόλυτα δικαιολογημένα. Ωστόσο η απεικόνηση στο ακτινολογικό εργαστήριο δεν ήταν η ενδεικνυόμενη. Είναι μια τομογραφία λιθοειδών χωρίς σκιαγραφικό. Δεν μας έδειξε αυτά που θέλαμε. Τώρα τις καταστάσεις αυτές λίγο πολύ τις ξέρετε. Το παιδί στάλθηκε πίσω και σχεδόν με παρακάλια μας κάνανε και σκιαγραφικό οι απεικονιστές και φάνηκε πραγματικά αυτό το επισκληρίδιο απόστημα εδώ. Εδώ το βλέπετε, έτσι. Ωραία. Το οποίο επίσης λίγο φαίνεται εδώ. Αυτές είναι οι τομές οι ανώτερες από το λιθοειδές. Στο ακτινολογικό δεν συνέχισαν να πιάσουν όλο τη βλάβη, να την περιγράψουν, να μας δώσουν περισσότερες πληροφορίες. Ωστόσο, είναι ένα παράδειγμα ότι με το ακτινολογικό εργαστήριο, οπουδήποτε, παντού, δεν υπάρχει ιδανική συνεργασία. Εντάξει, όταν πρέπει, επιμένουμε για την εξέταση που πρέπει να γίνει. Εδώ είναι ένα κορίτσι 7 μεγαλούτσικο, λίγο αλλαγία. Προσέξτε τη σημειολογία. Εμετούς, αστάθεια πάλησης, αυτόματο νησταγμό, ρόμπερ, κολόδια, δουλειά. Τι κάνει μια ομοιόφθα κεραμίδια. Εδώ πήγε κατευθείαν να κάνει ένα πλήρη απεικονιστικό έλεγχο. Έκανε την αξονική λιθοειδών χωρίς σκιαγραφικό που δεν έδειξε τίποτα. Δεν περιμέναμε κιόλας. Και αμέσως μετά έκανε και τη μαγνητική. 2 τεράστια, μεγάλα. Ένα επισκληρίδιο, αυτό είναι το επισκληρίδιο, και ένα ενδοεγκεφαλικό απόστημα. Βλέπετε πώς μετατοπίζει τη μέση γραμμή, τι πίεση κάνει και προφανώς από αυτή την πίεση και τα κέντρα που επηρέαζε έχουμε και όλη αυτή τη συμπτωματολογία. Αυτό στην εισαγωγή. Το επισκληρίδιο απόστημα παροκετεύτηκε άμεσα την επόμενη μέρα με ανάκριση μαστοειδούς και παροκετεύση του αποστήματος. Μετά από η νευροχειρουργοί που αναλάβανε το μέσα κομμάτι, είπανε να το παλέψουν με αντιβίωση. Το παλέψανε μία εβδομάδα, κάναμε επανάληψη. Βλέπετε εδώ το επισκληρίδιο δεν υπάρχει πια. Υπάρχει αυτό το οποίο σαν να έχει μειωθεί λιγάκι, σαν τα πιεστικά να μην είναι τόσο πιεστικά. Ωστόσο, μετά από 3 εβδομάδες που έκανε την επόμενη μαγνητική, εδώ δείχνει να έχει μεγαλώσει. Αποφασίστηκε λοιπόν να γίνει αναρρόφηση, παρακέντηση του αποστήματος και αναρρόφησή του. Βλέπετε το οποίο που είχε αναρροφηθεί τότε όταν το παιδί μπήκε στο χειρουργείο για αυτόν τον λόγο. Αυτή υποτίθεται ότι είναι βελόνη με υπέρηχο καθοδήγηση. Υποτίθεται ότι αυτή είναι η βελόνη και εδώ, κάπου εδώ, φανταστείτε αυτό εδώ το πιο σκούρο, είναι το μόρφωμα το απόστημα.
έγινε και έκχυση αντιβιωτικού και μετά από 2 μήνες σχεδόν έχει εξαφανιστεί. Πήγε καλά από εκεί και πέρα το παιδί. Πίσω. Έχει το παιδί, είπαμε αυτό, έχει οξύαμα στο εγκρίτιδα, απεικόνηση θα κάνουμε και το ερώτημα ξαναμπαίνει, τι είδους απεικόνηση θα κάνουμε. Δεν ξέρω αν θέλει κάποιος να σχολιάσει τίποτα. Έλα, Σοφοκλέος, όπως εσύ μιλάς, λέει. Αν μπαίνει στην κουβέντα η ενδοκράνια διπλοκή, τότε με την αξονική μόνο νομίζω δεν είμαστε πλήρως Με καλυμμένοι. την αξονική λιθοειδόνη. Ναι, προφανώς, ναι. Συμφωνώ. Εντάξει. Άλλος θέλει κανείς να σχολιάσει. Γιατί λέμε ότι ναι, θα κάνω μια αξονική. Αλλά δεν είναι θα κάνω μια αξονική, είπαμε. Δεν είναι τόσο απλό. Δεν κάνω μια αξονική. Και μια αξονική να κάνεις, ποια θα κάνεις από όλες. Η γνώμη μου. Ιδανικά, άμα είχα εγώ αυτό το παιδί ασθενή ή αν ήμουν εγώ στη θέση του, τι θα ήθελα να μου κάνουν μια σιτή λιθοειδών χωρίς σκιαγραφικό. Γιατί, για να δω την ανατομία, να δω αν υπάρχει περίπτωση να υπάρχει και κάποια άλλη βλάβη όπως χολοστεάτωμα ή κάτι άλλο και μια μαγνητική εγκεφάλου με παραμαγνητικό και συμπληρωμένη με φλεβογραφία, μαγνητική φλεβογραφία. Με αυτό θα ήμουν κατά το κεφάλι μου ήσυχο, το παιδί δεν έχει καμία ενδοκράνια επιπλοκή. Επειδή τα πράγματα δεν είναι ιδανικά βέβαια, θα ήμουν ικανοποιημένος να κάνω μια σιτή λιθοειδών και μια εγκεφάλου, τη λιθοειδών χωρίς, την εγκεφάλου με σκιαγραφικό. Σκεφτείτε. Άμα έχετε κάτι να πείτε, να μου το πείτε. Λάθη που γίνονται, εντάχει θα τα πω, δεν θα τελείωσα, δεν θα καθυστερήσω άλλο. Λάθη που γίνονται στην αντιμετώπιση των επιπλοκών της οξείας μέσης οτίτιδας. Ιστορικό, ανεπαρκές ιστορικό, συχνό λάθος, όσο απλό και αν φαίνεται. Το ιστορικό δεν είναι μόνο τέχνη να ξέρεις να ρωτάς και να μιλάς και να... Είναι βέβαια και γνώση, για να ξέρεις τι θα ρωτήσεις και πώς θα το συνδυάσεις με τη συμπτωματολογία και με τον ασθενή. Αυτές οι καλλιέργειες καμιά φορά μας αποπροσανατολίζουν τελείως. Ξεκινάμε με εμπειρική αγωγή στις επιπλοκές, γιατί δεν έχουμε άμεσα το αποτέλεσμα της καλλιέργειας και αν το παιδί πηγαίνει καλά και έχω ένα αποτέλεσμα συμβατό με τη λογική, τότε μπορώ να περιορίσω την αντιβίωσή μου και να δώσω κάτι πιο συγκεκριμένο. Αλλιώς, αν μου βγάλει, συγγνώμη για το λαϊκό, άλλα ντάλλον, δεν θα το λάβω καθόλου υπόψη μου. Απεριόριστη εμπιστοσύνη στα ευρήματα των απεικονιστικών τεχνικών, ειδικά όταν δεν ξέρουμε να τις διαβάζουμε, εμείς οι ίδιοι. Μην αρχίσουμε να λέμε τώρα περιστατικά, θα βραδιάσουμε. Βλέπουμε τα φιλμ, τα μελετάμε, ρωτάμε και τέλος πάντων ασφαλώς και η απεικόνηση είναι ένα πολύ ισχυρό όπλο στη διάγνωση των επιπλοκών αυτών. Δεν γίνεται χωρίς την απεικόνηση. Και λανθασμένο timing τόσο για την παραπομπή για απεικόνηση, όσο και της μαστοειδεκτομής καμιά φορά. Πολλές φορές βιαζόμαστε να κάνουμε μαστοειδεκτομή, το παιδί μπορεί να υποβληθεί σε μια επέμβαση που ίσως και να μην του ήταν τελείως αναγκαία. Πολλά παιδιά πάνε συντηρητικά, με τη συντηρητική αντιμετώπιση πάνε πολύ καλά ή μπορεί να την κάνουμε καθυστερημένα με αποτέλεσμα τι, να έχουμε αφήσει μια λίμωξη, σοβαρή λίμωξη, να δουλεύει
χωρίς να είναι καλυμμένοι τελείως από την αντιβίωσή μας ή τα άλλα μέτρα που έχουμε κάνει. Αυτό που ακούτε και από τους παιδίατρους πολλές φορές, έλα μωρέ να κόκκινο αυτάκι είναι εδώ στο λίγο αντιβίωση, είναι η αγαπημένη μου φράση. Λοιπόν, ιστορικό, κλινική εξέταση θα ξαναπώ και η αρμόζουσα απεικόνηση όταν χρειάζεται θα μας βοηθήσουν και για να κάνουμε τη σωστή διάγνωση. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Ήταν όντως μια πολύ πολύ καλή παρουσίαση με πολλά πρακτικά θέματα. Αξίζει τον κόπο να συζητήσουμε γιατί υπάρχουν αρκετά που πρέπει να συζητηθούν. Κάνουμε ερωτήσεις τώρα και να ακολουθήσει ο επόμενος ομιλητής. Ερωτήσεις από το ακροατήριο, παρατηρήσεις. Να πω και εγώ κάποια πράγματα από την εμπειρία μου τόσα χρόνια στο Αγία Σοφία και από τα λάθη που κάναμε εντός εισαγωγικών, άθελά μας φυσικά. Εκείνο που έχω να τονίσω στους νεότερους συναδέλφους είναι ότι όταν έρχεται ένα παιδί, κορίτσι, με οταλγία, μετά την επισκοπτοσκόπηση που κάνετε και διαπιστώνετε την οξεία μέση οτίτιδα, μην παραλείψετε να γυρίσετε τα μαλάκια του μπροστά, να δείτε πίσω από το πτερίγιο. Δεν φαίνεται πολλές φορές και μπορεί να ξεφύγει μια μαστοειδίτιδα και η εικόνα της οτίτιδας είναι εμφανής. Το άλλο που έχουμε παρατηρήσει αρκετές φορές στα παιδιά είναι ότι το ιστορικό τους λένε οι γονείς ότι χθες είχε λίγο γκρίνια και σήμερα το έφερε με το αυτί έτσι. Και λες, είναι δυνατόν να συμβεί? Είναι δυνατόν να συμβεί. Ο ορισμός της οξείας μέσης οτίτιδας είναι φλεγμονή βλανογόνου και περιοστέου όλου του μέσου ότος. Συμπεριλαμβάνει και τη μαστοειδή απόφυση. Δεν είναι λίγες οι φορές που έχουμε δει μια μαστοειδίτιδα με καλούς γονείς, καλό επίπεδο γονιών, να λένε ότι την προηγούμενη μέρα το παιδί ήταν καλά, είχε την γκρίνια του και την ανησυχία του, δεν είδε ο παιδιάτρος πέρα από μια οτίτιδα τίποτα και την άλλη μέρα ήρθε με την εικόνα της μαστοειδίτιδας. Η άλλη παρατήρηση είναι μια συζήτηση να κάνουμε όσον αφορά τις απεικονίσεις. Συμφωνώ και εγώ απολύτως με τον κύριο Ψαρομάτη. Ας θυμηθούμε ότι πριν από 40 χρόνια που δεν είχαμε καμία δυνατότητα να κάνουμε απεικόνιση, ούτε μαγνητική ούτε αξιονική, μας αρκούσε η κλινική εικόνα και το πολύ κάναμε και μια πλάγια ακτινογραφία και βλέπαμε λίγο τις μαστοειδείς, αν είναι κατηλημμένες, αν δεν είναι κατηλημμένες, αν έχουν λίγο αερισμό κλπ. Στατιστικά, οι περιπτώσεις που στραβώσανε χωρίς την ανάγκη της αξιονικής ή της μαγνητικής και μόνο τα χρόνια εκείνα που περνάγανε σοριδόνι μαστοειδίτιδας, δεν νομίζω ότι έχει και πολύ μεγάλη διαφορά. Συνεπώς, απεικόνιση ναι, αλλά με προϋποθέσεις όπως ακριβώς ανέφερε ο κύριος Ψαρομάτης. Επίσης, να τονίσω ότι η κορτιζόνη σαφώς νομίζω ότι είναι μέρος της θεραπείας ασυζητητή. Τώρα, όσον αφορά την πάρηση του προσωπικού, θυμήθηκα μία περίοδο, ένα χειμώνα, σχεδόν σε κάθε εφημερία στο Αγία Σοφία ερχόταν και ένα παιδί με πάρηση προσωπικού, που ή είχε εικόνα οξείας μέσης οτίτιδας τυπική, ή είχε την εικόνα που περιέγραψε ο κύριος Ψαρομάτης που έδειξε με μία απλά κριτική οτίτιδα. Στείλαμε κατ' επανάληψη καλλιέργειες τότε και μέχρι και το Παστέρ είχαμε στείλει, γιατί είχαμε θορυβηθεί τι είναι αυτό το πράγμα που κάνουν τα παιδιά και έρχονται σε κάθε εφημερία με μια πάρεση και μετά επανερχόντουσαν σε πολύ καλό επίπεδο. Και η απάντηση ήταν ένας ειδικός νευροτρόπος ιός που παρουσιάστηκε εκείνη την εποχή και τον οποίο μας τον υπέδειξαν, αλλά είχαν και εκείνοι παραξενευτεί. Θέλω να πω ότι και στην εκκριτική οτίτιδα, που μπορεί να είναι σαφώς και μια πάρεση τύπου Μπέλ, σαφώς και επιβάλλεται να γίνει μεριγοτομή. Κάποια άλλη ερώτηση, κάποια παρατήρηση? Για την κορτιζόνη, πάντως έχω καταλάβει ότι στο Αγία Σοφία γενικά τη χρησιμοποιούν πολύ περισσότερο από ότι εμείς τη χρησιμοποιούμε σε τέτοια περιστατικά. Εμείς νομίζω πολύ σπάνια δίνουμε κορτιζόνη. Ναι. Αλήθεια είναι αυτό, ναι. Είναι αλήθεια. Έχεις δίκιο. Δεν δίναμε πάντα. Και δεν ξέρω τώρα... Ούτε μη δίνουμε πάντα. Όχι πάντα, ναι. Όχι σαν σημείο της θεραπείας. Δηλαδή, δεν κάνουμε.
Ναι, δεν ξέρω. Νομίζω με τον κύριο Αθανασόπουλο το είχαμε συζητήσει σε ένα συνέδριο πρόσφατο. Ότι... Εμείς δεν πάμε. Σε επιπεφλεγμένες περιπτώσεις έτσι ή σε περιπτώσεις που έχεις κάνει παρακέντηση. Για να επιταχύνει, ας πούμε, την βελτίωση. Ένα παιδί που το έχεις παρακεντήσει, έχεις βάλει το σωληνίσκο, έχεις κάνει τα εργαστηριακά του και βλέπεις ότι βελτιώνεται όχι ικανοποιητικά, εκεί νομίζω ότι έχει θέση η κορτιζόνη, σε καμία περίπτωση σε όλες. Επίσης, πάνω σε αυτό να κάνω ένα σχόλιο, ότι έχει μια λογική. Ακόμα και πριν ξεκινήσεις την αντιβίωση, να κάνεις μια δόση εφόδου, μία-δύο δόσεις εφόδου, με ποια λογική να ξεπεριστεί ο βλεντογόνος της μαστοειδούς και να αρχίσουν πλέον και οι κυψέλες και το άντρο και το άντι τους και το μεσοούς να επικοινωνήσουν. Εκεί θεωρώ ότι κακό δεν κάνει, καλό μπορεί να κάνει. Και το άλλο που θέλω να ρωτήσω είναι για τα επισκληρίδια τα αποστήματα. Πάλι είχαμε μια συζήτηση για το αν είναι κάτι το οποίο οφείλουμε ή πρέπει να το αντιμετωπίσουμε εμείς, επειδή σε μια μαστοειδεκτόμη είμαστε δίπλα στην ουσία. Ή αν είναι κάτι που πρέπει να το αναλαμβάνουν οι νευροχειρουργοί. Είτε στο μέσο κρανιακό βόθρο, ένα μικρό απόστημα, ας πούμε, που κάποια φορά τα βρίσκουμε για τυχαία, ας πούμε. Ναι. Ή ένα περισυγμοειδικό απόστημα. Ναι. Από αυτά που βλέπουμε αρκετά συχνά, σε θρομβώσεις. Ναι. Η γνώμη μου είναι ότι αυτά που έρχονται σε άμεση σχέση με τη μαστοειδή μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε εμείς. Γενικά, κάνοντας τη μαστοειδεκτομή και προχωρώντας και προς το σημείο του αποστήματος, συνήθως αυτόματα αυτό, γιατί υπάρχει επικοινωνία, ανακουφίζεται, δηλαδή παροχητεύεται, αλλά απ' την άλλη, θυμάμαι ότι στα τελευταία επισκληρίδια αποστήματα πάντα μίλαγα και με τον νευροχειρουργό. Ναι, και του έλεγα, έχω αυτό, θα κάνω αυτό, να είσαι εδώ. Αυτό. Εννοείται. Όσο για τα ενδοεγκεφαλικά, όσο μέσα, εφόσον έχει φύγει και είναι μέσα στο κουνι σου, θα έλεγα ότι είναι μάλλον δικό του κομμάτι. Δικό του φυσικά. Συμφωνούμε. Υπάρχει άλλη ερώτηση, παρατήρηση από τους συναδέλφους? Γιάννη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Ήταν πολύ καλή και επικοδομητική η παρουσία σου. Όπως ανέφερε και ο κύριος Κουδουνάκης στην εισαγωγική του τοποθέτηση, έχουμε να κάνουμε με μια σχετικά σπάνια κατάσταση, ύπουλη, την οποία πρέπει τουλάχιστον όλοι μας να γνωρίζουμε. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά, τον ορισμό του χολοστεατώματος. Τι είναι το χολοστεάτωμα? Είναι κατά κάποιο τρόπο πολύ απλά μια επιδερμική κίστη εγκλισμού, η οποία παρουσιάζεται σε μη φυσιολογική θέση, στην κοιλότητα του μέσου οτός, στη μαστοειδή κοιλότητα, ενίοτε και στον έξω ακουστικό πόρο, και η οποία στην ουσία παρουσιάζει μια ανάπτυξη μη νεοπλασματική του κερατινοποιημένου πλακώδους επιθυλίου. Και ταυτόχρονα δρά καταστροφικά στους περιβάλλοντες ιστούς, για παράδειγμα στα οστά. Τώρα, εάν κοιτάξει κανείς την ιστολογική δομή αυτής της επιδερμικής κίστης, του χολοστεατώματος, κλασικά διακρίνουμε το πλακώδες επιθύλιο, την μάτριγα, το matrix, από το οποίο δημιουργούνται οι στιβάδες κερατίνης στο εσωτερικό της κίστης του χολοστεατώματος, ενώ περιβάλλεται από συνδετικό ιστό υποεπιθυλιακά, ο οποίος εμφανίζει επίσης έντονη φλεγμονώδη δραστηριότητα. Εάν συγκρίνει κανείς την ιστολογία του δέρματος, της επιδερμίδας με το χώρι και αυτήν του χολοστεατώματος, οι διαφορές, τουλάχιστον όσον αφορά τη βασική ιστολογική δομή, δεν είναι μεγάλες. Γι' αυτό και ακριβώς πρέπει όλοι μας να έχουμε στο μυαλό ότι εδώ δεν πρόκειται, παρόλο που έχουμε μια επεκτατική και διηθητική κατάσταση, δεν πρόκειται περί νεοπλασματικής νόσου, πρόκειται απλά, τροποντινά, για επιθύλιο
κερατινοποιημένο πλακώδες επιθύλιο, το οποίο βρίσκεται σε λάθος θέση. Αναφερόμενοι ειδικότερα στο παιδικό χολοστεάτωμα, μπορούμε να το ταξινομήσουμε σε επίκτητο πρωτοπαθές, επίκτητο δευτεροπαθές, που είναι συνήθως το ιατρογενές ή μετά από λοιμώξεις, το συγγενές και κάποιες πιο σπάνιες καταστάσεις, όπως είναι το χολοστεάτωμα της τυμπανικής μεμβράνης και του έξω ακουστικού πόρου. Τα πρώτα τρία αφορούν την κοιλότητα του μέσου οτός και τις μαστοειδείς κυψέλες ή άλλες αριζόμενες περιοχές του κουρταφικού οστού, ενώ του έξω ακουστικού πόρου και κατά κάποιον τρόπο και της τυμπανικής μεμβράνης έχουμε συλλογή επιθυλιακών υπολοιμμάτων κερατίνης στον έξω ακουστικό πόρο. Σχετικά με την επιδημιολογία, είναι προφανές ότι έχουμε να κάνουμε με μια σπάνια κατάσταση. Όσον αφορά στο επίκτητο χολοστεάτωμα, η τάση όσον αφορά στην επιδημιολογία είναι πτωτική. Και αυτό πιθανότατα να έχει να κάνει με την έγκαιρη πλέον και καλύτερη διαχείριση καταστάσεων υποαερισμού του μέσου οτός. Με όλους τους ελέγχους που διενεργούνται στα παιδάκια, τις θεραπείες, σωληνείς και αερισμοί κτλ. Προφανώς βελτιώνεται γενικά η κατάσταση αερισμού του μέσου οτός και έτσι προφανώς ή ενδεχομένως πιο λίγα παιδάκια αναπτύσσουν πλέον το επίκτητο χολοστεάτωμα. Από την άλλη, το συγγενές χολοστεάτωμα παρουσιάζει στατιστικά, αν και είναι σπάνιο, βλέπετε εδώ τη στατιστική, μάλιστα αναφέρεται ότι αποτελεί το 1 με 3, maximum 5% των παιδικών χολοστεάτωμάτων στις διάφορες σειρές. Η επιδημιολογία του λοιπόν παρουσιάζει μία αυξητική τάση στην εντόπιση, η οποία προφανώς σχετίζεται με την έγκαιρη και καλύτερη διάγνωση. Όλοι μας είμαστε πιο ευαισθητοποιημένοι, παιδίατροι, οτορινολαρυγκολόγοι και έτσι έχουμε πιο συχνά μία διάγνωση σε μικρή ηλικία. Να ξεκινήσουμε από το κλασικό επίκτητο πρωτοπαθές χολοστεάτωμα και να δούμε έτσι λίγο εντάχει την παθοφυσιολογία. Όπως και στο επίκτητο πρωτοπαθές χολοστεάτωμα ενηλίκων, υπάρχουν διάφορες θεωρίες που εξηγούν τη δημιουργία του, τη γένεση του. Δεν υπάρχει μία κοινώς αποδεκτή θεωρία. Η πιο ευρέως διαδεδομένη και πιστευτή κατά κάποιον τρόπο είναι η πρώτη, η οποία λέει ότι το χολοστεάτωμα δημιουργείται από ένα θύλακο ισολκής, ο οποίος με τη σειρά του προκύπτει από τις διαταραχές αερισμού της κοιλότητας του μέσου οτός και των μαστοειδών κυψελών και το οποίο σιγά σιγά εξελίσσεται στον επιδερμικό σάκο που αναφέραμε προλίγου. Άλλες θεωρίες αναφέρουν την πλακώδη μεταπλασία, την μετανάστευση ή εισβολή επιθυλίου στην κοιλότητα του μέσου οτός, καθώς και στην υπερπλασία της βασικής στιβάδας του πλακώδους επιθυλίου στην περιοχή του τυμπανικούημένου. Εάν συγκρίνει κανείς το χολοστεάτωμα των ενηλίκων με το παιδικό χολοστεάτωμα, θα δει ότι, και είναι κοινώς αποδεκτό, ότι το παιδικό χολοστεάτωμα είναι πιο επιθετικό. Και τι εννοούμε με την λέξη επιθετικό? Είναι συνηθέστερα πιο εκτεταμένο κατά τη διάγνωση. Τα ακουστικά οστάρια βρίσκονται κατά τη διάγνωση σε χειρότερη κατάσταση και τα ποσοστά υποτροπής ή και υπολοιπόμενης νόσου είναι αυξημένα. Όλα αυτά τα χαρακτηριστικά έχουν να κάνουν πιθανόν με διάφορους παράγοντες. Η λειτουργία της ευσταχιανής σάλπιγγας και ο εν γέννη αερισμός των αεροφόρων κοιλωτήτων του κροταφικού οστού έχει μάλλον μια σημασία. Επίσης τα παιδάκια κάνουν πιο συχνοτήτιδες, έχουν πιο ενεργούς και αυξητικούς παράγοντες, ο ρυθμός ενδεχομένως της αναπαραγωγής των κερατινοκυθάρων. Οι άλλοι φλεγμονώδεις παράγοντες είναι
βρίσκονται σε πιο έντονη δραστηριότητα σε σχέση με τους ενήλικες. Και έτσι λοιπόν για αυτούς τους παράγοντες υποθέτουμε, πιθανολογούμε ότι συμβαίνει αυτό το οποίο γνωρίζουμε στην κλινική πράξη. Από την άλλη όμως, ενώ έχει αυτά τα πιο επιθετικά, πιο άσχημα χαρακτηριστικά, στατιστικά τα παιδικά χολοστεατώματα παρουσιάζουν χαμηλότερα ποσοστά ενδοκροταφικών και ενδοκράνιων επιπλοκών συγκριτικά με τους ενήλικες. Δεν έχω βρει κάποια πιθανή εξήγηση για αυτόν το φαινόμενο. Σχετικά με την αφετηρία του χολοστεατώματος, όπως ξέρουμε, το χολοστεάτωμα του μέσου οτός μπορεί να ξεκινήσει είτε από την χαλαρά μοίρα είτε από την τεταμένη μοίρα του τυμπανικού ημένα, και ενώ στους ενήλικες η πλειοψηφία των χολοστεατωμάτων ξεκινά από την χαλαρά μοίρα, στα παιδικά χολοστεατώματα ένα 80% περίπου ξεκινά από την τεταμένη, σε αντίθεση λοιπόν με τους ενήλικες. Ενώ κάτι που πρέπει να έχουμε υπόψη στην καθημερινή μας πρακτική, ένα 10% περίπου των παιδιών με χολοστεάτωμα παρουσιάζουν αμφωτερόπλευρο χολοστεάτωμα. Άρα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και να εξετάσουμε με πολλή επιμέλεια και το άλλο αυτάκι. Το μεγάλο αγκάθι, οι υποτροπές, η υπολοιπόμενη νόσος στο χολοστεάτωμα είναι εν γέννη ένα πρόβλημα της νόσου, και στον παιδικό πληθυσμό το πρόβλημα είναι ακόμη μεγαλύτερο. Περιγράφεται μια συχνότητα 2 με 3 φορές περισσότερη συγκριτικά με ενήλικες, η συχνότητα υποτροπής υπολοιπόμενης νόσου. Και πάλι μπορούμε να πάμε στους παράγοντες που προαναφέραμε, που δικαιολογούν την πιο επιθετική συμπεριφορά των παιδικών χολοστεατωμάτων. Επίσης, από διάφορες σειρές έχει φανεί ότι η συχνότητα των υποτροπών όσον αφορά την μέθοδο με την οποία χειριζόμαστε το χολοστεάτωμα είναι καλύτερη με τις ανοιχτές μαστοειδεκτομές, τις canal wall down, και συγκριτικά με τις κλειστές ή την canal wall up. Και μάλιστα η τεχνική η οποία φαίνεται να υπερτερεί είναι η ανοιχτή μαστοειδεκτομή, canal wall down, με μερική σύγκληση της μαστοειδούς κοιλότητας. Παρ' όλα αυτά, όποια τεχνική και αν χρησιμοποιήσει κανείς, πρέπει πάντα να έχει στο μυαλό του το ενδεχόμενο υπολοιπόμενης νόσου ή και υποτροπής. Περνάμε στο συγγενές χολοστεάτωμα, το οποίο ναι μεν ιστολογικά και στο τέλος της ημέρας ως νόσος ιστολογικά είναι το ίδιο, ταυτίζεται με το επίκτητο χολοστεάτωμα, έχει κάποια χαρακτηριστικά που το διαφοροποιούν. Εδώ, όπως αντιλαμβανόμαστε και από το όνομα, το χολοστεάτωμα υπάρχει ήδη κατά τη γέννηση, μπορεί να μην είναι εμφανές, αλλά έχει ήδη δημιουργηθεί, και στην ανάπτυξη του το παιδί έχει μια ακιστική μάζα από αυτόν το κερατινοποιημένο πλακώδες επιθύλιο, το οποίο προοδευτικά αυξάνει. Η τυμπανική μεμβράνη όμως είναι άθικτη. Συνεπώς δεν θα έχουμε και επεισόδια οτόριας ή οτίτιδας. Δεν υπάρχει το γνωστό άνοιγμα προς τον έξω ακουστικό πόρο που έχει το επίκτητο, που είναι το σημείο από το οποίο έχει δημιουργηθεί. Ενώ κατά τα άλλα, όπως βλέπετε και στην εικόνα εδώ, ο τυμπανικόςημένας είναι άθικτος, χωρίς ισορκές, ούτε στην τεταμένη, ούτε στη χαλαρά μοίρα. Και εδώ υπάρχουν διάφορες θεωρίες, οι οποίες προσπαθούν να εξηγήσουν τη δημιουργία του συγγενούς χολοστεατώματος. Η πιο έτσι ευρέως αποδεκτή είναι η τελευταία, η θεωρία των επιθυλιακών υπολοιμμάτων, κατά την οποία φαίνεται ότι στη διάρκεια της εμβρυϊκής ανάπτυξης και στο στάδιο όπου τα διάφορα είδη επιθυλίων διαχωρίζονται στην περιοχή των βραχιακών τόξων, και ενώ θα έπρεπε το
το εκτόδερμα από το οποίο θα προκύψει το κερατινοποιημένο πλακώδες επιθύλιο θα έπρεπε να μείνει στην έξω μεριά του τυμπανικού ημένα, φαίνεται ότι κάποια επιθυλιακά υπολείμματα παραμένουν εντός της μέλουσας κοιλότητας του μέσου οτός, τα οποία στην πορεία δημιουργούν αυτή την κίστη πλακώδους επιθυλίου. Τι συμπτώματα θα προκαλεί ή ποια θα είναι η κλινική οτοσκοπική του εικόνα, όλα αυτά εξαρτώνται από την εντόπιση και από το μέγεθος του συγγενούς χολοστεατώματος. Συνήθως και ακριβώς πλέον με την γνώση που έχουμε όλοι οι οторινολαρυγγολόγοι, με την καλή εικόνα που έχουμε είτε με τα εξεταστικά μας μικροσκόπια είτε με τα ενδοσκόπια, η διάγνωση πολύ συχνά πλέον γίνεται κατά τη διάρκεια ενός τυχαίου ελέγχου και ακριβώς βλέπετε μπορεί να δούμε μία μικρή πέρλα, μαργαριταροειδή πέρλα πίσω από έναν άθικτο τυμπανικό ημένα ή πιο μεγάλα ευρήματα. Καμιά φορά μπορεί αυτό να φανεί κατά τη διάρκεια τοποθέτησης ενός σωληνίσκου αερισμού. Να έχουμε ένα παιδάκι με εκρητικές μέσες οτίτιδες και στα δύο αυτάκια ή πιθανή εκρητική μέση οτίτιδα στο ένα αυτάκι, να μην φαίνεται ξεκάθαρα η μαργαριταροειδής μάζα πίσω από τον τυμπανικό ημένα, να προχωρήσουμε σε τοποθέτηση σωληνίσκου αερισμού και κατά την μυριγκοτομία, αντί να έχουμε έξοδο βλενόδους υγρού, να έχουμε τη συλλογή της κερατίνης. Χαρακτηριστικά, και αυτό προφανώς σχετίζεται με την εμβριολογική ανάπτυξη της περιοχής, η μαργαριταροειδής μάζα παρατηρείται συνηθέστερα στο πρόσθιο άνω τεταρτημόριο, λιγότερο συχνά στο οπίσθιο άνω, αλλά μπορεί να βρίσκεται και σε οποιαδήποτε άλλη θέση. Τα παιδάκια είναι συνήθως ασυμπτωματικά, ενώ μπορεί στην πορεία με την ανάπτυξη να έχουμε το σύμπτωμα ή την παρατήρηση από το περιβάλλον τους γονείς μιας βαρικοΐας, ενώ εάν δεν τεθεί η υποψία νωρίς, τότε θα εξελιχθεί σε μια πολύ μεγάλη μάζα εντός του κροταφικού οστού και να φτάσει το παιδί στην εφηβεία ή ακόμα και στην νεαρή ενήλικο ζωή με συμπτώματα όπως πόνο, πάρεση του προσωπικού νεύρου. Αυτές είναι οι καταστάσεις τις οποίες αντιλαμβανόμαστε όλοι το χολοστεάτωμα έχει επεκταθεί πάρα πολύ και είναι πλέον πολύ μεγάλο σε μέγεθος. Δύο άλλες πιο ασυνήθιστες καταστάσεις παιδικού χολοστεατώματος είναι αυτόν του έξω ακουστικού πόρου. Εδώ το χολοστεάτωμα του έξω ακουστικού πόρου στα παιδιά δημιουργείται σε περιπτώσεις συγγενούς στένωσης ή και ατρυσίας του έξω ακουστικού πόρου, συνηθέστερα στένωσης, και δημιουργείται ακριβώς από το παγιδευμένο δέρμα επί τα εντός της στένωσης. Εάν δούμε εδώ τους διάφορους τύπους συγγενούς ατρυσίας ή στένωσης του έξω ακουστικού πόρου και πάρουμε ως παράδειγμα τους πρώτους δύο τύπους, τον Α και τον Β, θα δούμε ότι υπάρχει στο σημείο της στένωσης ένας ισθμός, ο οποίος μπορεί να είναι πάρα πολύ στενός, και επί τα εντός αυτού υπάρχει φυσιολογικά το δέρμα του έξω ακουστικού πόρου, το οποίο παγιδεύεται, δεν μπορεί να αυτοκαθαριστεί όπως συμβαίνει στον φυσιολογικό έξω ακουστικό πόρο, και σε εκείνη την περιοχή δημιουργείται η κίστη κερατίνη από το κερατινοποιημένο πλακώδες επιθύλιο. Αυτή η κατάσταση είναι σχετικά σπάνια όταν έχουμε ατρυσία, όπως για παράδειγμα εδώ, στους τύπους C και D, διότι δεν υπάρχει συνήθως επιθύλιο πέρα από την ατρυσία. Στις περιπτώσεις όμως στένωσης, όπως είδαμε προηγουμένως, η συχνότητα μπορεί να είναι αρκετά αυξημένη, περιγράφονται ποσοστά μέχρι και 43%. Γι' αυτό στα παιδάκια με στένωση του εξωακουστικού πόρου, και κυρίως όταν η στένωση είναι αρκετά σημαντική και δεν μας επιτρέπει τον οπτικό έλεγχο της περιοχής πέρα από τον ισθμό της στένωσης, τότε καλό είναι σε κάποια στιγμή να διενεργούμε μια απεικόνηση, είτε μια αξονική είτε μια μαγνητική τομογραφία, μέχρι την ηλικία περίπου των 12 ετών. Και ακριβώς βλέπετε εδώ ένα
μια αξονική τομογραφία ενός παιδιού, αν θυμάμαι καλά, 7-8 χρονών, με κατά τα άλλα συμπτωματική στένωση, αλλά στην αξονική τομογραφία, στο πλαίσιο της διερεύνησης, συζητούσαμε για δυνατότητες ακουολογικής αποκατάστασης, φάνηκε επί τα εντός του ισθμού της στένωσης μία διεύρυνση εδώ του εξωακουστικού πόρου, η οποία αντιστοιχούσε στο χολοστεάτωμα, και διεγχειρητικά κατά τη διεύρυνση του εξωακουστικού πόρου στο βάθος φαινόταν η μαργαριταροειδής πέρλα. Πολύ πιο σπάνια κατάσταση είναι το χολοστεάτωμα της τυμπανικής μεμβράνης, όπου έχουμε την επιδερμοειδή μας κίστη εντός της τυμπανικής μεμβράνης, αλλά στην έξω επιφάνεια, στην έξω στιβάδα, η οποία εάν αφαιθεί εκεί προφανώς θα μεγαλώσει και θα επεκταθεί επί τα εκτός αλλά και επί τα εντός. Αιτιολογία σαφής δεν υπάρχει, αυτά τα παιδάκια επίσης δεν έχουν οτολογικό ιστορικό, θα μπορούσε να ήταν μια συγγενής κατάσταση ή ακόμα και ένα αποτέλεσμα επανειλημμένων φλεγμονών στην περιοχή του τυμπανικού ημένου. Και χωρίς να θέλω να μακρηγορήσω άλλο, να κλείσω με κάποιες παρατηρήσεις ή βασικές αρχές που έχουν να κάνουν με την κλινική μας προσέγγιση. Χρειάζεται να είμαστε όλοι υποψιασμένοι για το ενδεχόμενο ένα παιδί με αντίστοιχη συμπτωματολογία, με αντίστοιχο οτοσκοπικό έβριμα, να έχει ένα χολοστεάτωμα, οποιοδήποτε τύπου από αυτά που αναφέραμε. Προφανώς η αξονική τομογραφία των λιθοειδών είναι απαραίτητη και δεν πρέπει να ξεχνάμε το άλλο αυτή για δύο λόγους. Τόσο για την πιθανότητα παρουσίας σύγχρονου χολοστεατώματος, να έχει το παιδί, να ανήκει το παιδάκι δηλαδή σε αυτόν το 10% με επίκτητο χολοστεάτωμα τα οποία παρουσιάζουν αμφωτερόπλευρα την νόσο, αλλά και για να διασφαλίσουμε ότι το παιδί ακούει καλά, τουλάχιστον από την άλλη μεριά, μέχρι να ξεμπερδέψουμε με το χολοστεάτωμα και ότι στο τέλος της ημέρας αναπτύσσει φυσιολογικά την ομιλία. Κατά τη διάρκεια του χειρουργείου, το α και ω είναι ο επιμελής χειρουργικός καθαρισμός, αλλά και η αποκατάσταση του αυτιού, του τυμπανικού ημένα, της μαστοειδούς, αναλόγως περίπτωσης και τεχνικής που χρησιμοποιούμε, με αποτέλεσμα το παιδάκι να αποκτήσει ένα ασφαλές και στεγνό αυτί. Πρέπει να σκεφτούμε ότι ενδεχομένως αυτό το αυτάκι να χρειαστεί να πάρει και ένα ακουστικό. Όπου είναι δυνατό, προβαίνουμε σε χειρουργική αποκατάσταση της ακοής και στο τέλος της ημέρας ο τελικός στόχος είναι να έχουμε ένα αυτί όσο το δυνατό πλησιέστερο στο φυσιολογικό. Μετεχειρητικά και λόγω ακριβώς των ποσοστών υπολοιπόμενης νόσου ή υποτροπιάζουσας νόσου χρειάζονται τακτική κλινική έλεγχη και ακουολογική. Έχουμε να κάνουμε με παιδιά όπου η ακοή είναι κρίσιμη. Πέραν από τους οτοσκοπικούς ελέγχους στο ιατρείο, χρήσιμες είναι οι εξετάσεις με μαγνητική τομογραφία σε ακολουθία anti-fusion weighted. Εάν θέλει κανείς να είναι κατά κάποιον τρόπο επιθετικός με το follow-up του το μετεχειρητικό, τότε μπορεί να κάνει επανειλημμένες μαγνητικές τομογραφίες, για παράδειγμα σε 1, 3 και 5 έτη. Επαναλαμβάνω, όλα αυτά εξαρτώνται από την έκταση της νόσου, την κλινική μας υποψία για υπολοιπόμενη νόσο ή υποτροπιάζουσα κατά τη διάρκεια ή μετά από το χειρουργείο. Και σίγουρα, εάν έχουμε υποψία υπολοιπόμενης νόσου, καλύτερα είναι να ανοίξουμε το αυτάκι, να κάνουμε ένα second look, όπως λέμε, έτσι ώστε σε περίπτωση όντως παρουσίας υποτροπής, αυτή να μπορεί εύκολα να αντιμετωπιστεί σε πρώιμο στάδιο και να μην αφήσουμε το χολοστεάτωμα να θεργέψει για να μας δημιουργήσει άλλα προβλήματα, αλλά και δυσκολίες στον χειρουργικό καθαρισμό. Αυτά είχα να πω έτσι, τουλάχιστον από τις διαφάνειες. Είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε ερώτηση.
Ανδρέα μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πολύ καλή η παρουσία σου. Ευχαριστούμε και τον κύριο Σοφοκλέους για μια ακόμα φορά για την πραγματικά αξιέπαινη και αξιόλογη προσπάθεια που κάνουν τα 3 νοσοκομεία με επικεφαλής τον κύριο Σοφοκλέους για τα μαθήματα αυτά της παιδιατρικής οторινolaryngολογίας που εύχομαι και ελπίζω ότι θα συνεχιστούν και τις επόμενες χρονιές. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Χάρηκα για τη σύνδεση και τα δικά μου συγχαρητήρια σε όλους, την πρωτοβουλία και ιδιαίτερα στον κύριο Σοφοκλέους και σας παρακολουθούμε.